Δεν σε πρόλαβα να σε τράβηξω βίντεο. Θα ξανανεύεις. Τι κάνεις καλά εκεί πίσω εσύ? Βγάλ' τον από εκεί πίσω. Ρε ψευτρούλη, νόμιζα ότι πνίγηκες εκεί μέρα, λες στη θάλασσα. Πάμε. Και πιο ψηλά το άλλο. Έλα. Δεν πειράζει ρε Στεφανία, ήταν φοβερό γιατί όλο πάει και ψηλώνει αυτό. Όλο πάει και πιο ψηλά. Μπράβο κοπέλα μου. Σιγά με πνιγείς στο στρώμα. Έλα, πηδάς. Είμαι πάνω στο πλοίο και είσαι στη θάλασσα. Έλα, πάμε. Κάτσε, παίρνω την αδερφή σου τώρα, περίμενε. Έλα ρε θήριο. Πολύ ωραία σκέψη πάντως, πολύ ωραία σκέψη. Άμα το κάνεις 2-3 φορές θα το καταφέρεις όλο, είμαι σίγουρη. Έλα, ναι θα το πάρω εγώ. Πρόσεχε. Ρε θηρία.